Šta radi Marta? Τι κάνει η Μάρτα? Τι κάνει η Μάρτα? Ona radi u birou. Δουλεύει στο γραφείο. Δουλεύει στο γραφείο. Ona radi na kompjuteru. Δουλεύει στον υπολογιστή. Δουλεύει στον υπολογιστή. Gde je Marta? Πού είναι η Μάρτα? Πού είναι η Μάρτα? U bioskopu. Στο σινεμά. Στο σινεμά. Ona gleda film. Βλέπει μια καινούρια ταινία. Βλέπει μια καινούρια ταινία. Šta radi Peter? Τι κάνει ο Πέτερ? Τι κάνει ο Πέτερ? On studira na univerzitetu. Σπουδάζει στο πανεπιστήμιο. Σπουδάζει στο πανεπιστήμιο. On studira jezike. Σπουδάζει γλώσσες. Σπουδάζει γλώσσες. Gde je Peter? Πού είναι ο Πέτερ? Πού είναι ο Πέτερ? U kafiću. Στην καφετέρια. Στην καφετέρια. On pije kafu. Πίνει καφέ. Πίνει καφέ. Kuda rado idu? Πού τους αρέσει να πηγαίνουν? Πού τους αρέσει να πηγαίνουν? Na koncert. Σε συναυλίες. Σε συναυλίες. Oni rado slušaju muziku. Τους αρέσει να ακούν μουσική. Τους αρέσει να ακούν μουσική. Kuda oni ne idu rado? Πού δεν τους αρέσει να πηγαίνουν? Πού δεν τους αρέσει να πηγαίνουν? U disko. Στη δίσκο. Στην δίσκο. Oni ne plešu rado. Δεν τους αρέσει ο χορός. Δεν τους αρέσει ο χορός.